Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε το βενζινοκίνητο γεωτρύπανο ή αλλιώς τριβέλα της Craft, το TMD 720-3. Το TMD 720-3 έρχεται με δίχρονο αερόψυκτο κινητήρα στα 72 κυβικά εκατοστά, έχει ισχύ 3,4 ύπους και βάρος 13,5 κιλά. Ανοίγοντας συσκευασία, βλέπουμε την τριβέλα μέσα σε ένα άλλο σακούλα και βγάζοντάς την, βλέπουμε ένα καλοζυγισμένο και όμορφο εργαλείο, το οποίο μπορεί εύκολα να μεταφερθεί με το ένα μας χέρι. Μέσα στη συσκευασία επίσης θα βρούμε ένα δοχείο μίξης βενζίνης λαδιού, ένα εγχειρίδιο χρήσης στα ελληνικά με λεπτομερείς οδηγίες και εικόνες, καθώς επίσης ένα κατσαβίδι, ένα μπουζόκλειδο, δύο κλειδιά Allen και ένα κλειδί νούμερο 10. Η ποιότητα των πλαστικών μερών της τριβέλας, των χειρολαβών, αλλά και των βαφών και των κολλήσεων φαίνεται αρκετά καλή. Και όσον αφορά τα μεταλλικά μέρη, αλλά και το δέσιμο συνολικά του μηχανήματος, δίνουν την αίσθηση ότι πρόκειται για ένα στιβαρό μηχάνημα που θα μπορέσει να μεταφέρει τη μεγάλη του ισχύ αποτελεσματικά μέσω των αρρίδων στο σκληρό έδαφος. Η Craft έχει προσθέσει επάνω στην κεφαλή του κινητήρα μία βαλβίδα ανακούφισης, την οποία θα πρέπει να πιέσουμε προς τα μέσα πριν βάλουμε το μηχάνημα μπροστά. Όταν το μηχάνημα ζεσταθεί αρκετά, η βαλβίδα θα ανοίξει από μόνη της προς τα έξω. Η σκαδάλη του γκαζιού είναι αρκετά φαρδιά, που σημαίνει ότι δεν θα κουραστεί εύκολα το δάχτυλό μας έπειτα από πολύ ωραία εργασία. Επίσης, δίπλα στη σκαδάλη του γκαζιού υπάρχει μία βίδα, η οποία είναι για τη ρύθμιση της ταχύτητας περιστροφής της αρρίδας. Στην τριβέλα μπορούμε να προσαρτήσουμε προέκταση και αρρίδες διαφόρων διαμετρημάτων, όπως Φι300, Φι250, Φι200, Φι150 και Φι100, ανάλογα με την εργασία που θέλουμε να πραγματοποιήσουμε. Η προέκταση θα μας βοηθήσει να εργαστούμε πιο άνετα όταν θέλουμε να ανοίξουμε τρύπα με υψομετρική διαφορά από το επίπεδό μας ή όταν θέλουμε να ανοίξουμε τρύπα σε μεγαλύτερο βάθος. Για να βάλουμε την προέκταση, βγάζουμε πρώτα την ασφάλεια και μετά τον πύρο. Βάζουμε την προέκταση στην αντίστοιχη υποδοχή της τριβέλας και στη συνέχεια βάζουμε τον πύρο και την ασφάλεια. Για να βάλουμε την αρρίδα στην προέκταση, βγάζουμε την ασφάλεια και τον πύρο, βάζουμε την αρρίδα στην υποδοχή της προέκτασης και στη συνέχεια ξαναβάζουμε τον πύρο και την ασφάλεια. Πάμε να βάλουμε βενζίνη και λάδι και να ανοίξουμε τρύπες για να δούμε πώς θα καταφέρνει η τριβέλα μας. Η Craft μας λέει να βάλουμε στην τριβέλα μίξ βενζίνης λαδιού για δίχρονους κινητήρες σε αναλογία 25:1. Οπότε, στο δοχείο βενζίνης θα βάλουμε μισό λίτρο βενζίνης και 20 ml λαδιού και αφού το ανακαινήσουμε καλά, θα το βάλουμε στο ρεζερβουάρ. Για να βάλουμε μπροστά το κινητήρα, κλείνουμε το τσόκ του αέρα, πιέζουμε τη βαλβίδα ανακούφισης, πιέζουμε τη φούσκα βενζίνης αρκετές φορές ώστε να στείλει καύσιμο στο καρμπιρατέρ, βεβαιωνόμαστε ότι ο διακόπτης ρεύματος είναι στη θέση 1. Στη συνέχεια, τραβάμε αργά τη χειρόμυζα μέχρι να βρούμε αντίσταση και όταν βρούμε αντίσταση,
τραβάμε δυναμικά μέχρι να πάρει μπροστά. Μόλις πάρει μπροστά ο κινητήρας, βάζουμε άμεσα το τσοκ στη θέση του ανοιχτού. Πάμε να κάνουμε την πρώτη μας τρύπα με την αρίδα Φι 100 χωρίς προέκταση. Τοποθετούμε την αρίδα κάθετα στο έδαφος και αφού κρατήσουμε τις χειρολαβές δυναμικά ώστε να κοντράρουμε την περιστροφή, πατάμε το γκάζι και βλέπουμε ότι η αρίδα εισχωρεί βαθιά στο έδαφος με σχετική ευκολία. Πατώντας το γκάζι, σηκώνουμε μέχρι πάνω την αρίδα ώστε να πετάξει όλο το χώμα έξω από την τρύπα και να μείνει η τρύπα καθαρή. Κάνοντας δοκιμή με την αρίδα Φι 200, ώστε να δούμε τη διαφορά στο πώς ανοίγει η τρύπα, παρατηρούμε μια σχετική αύξηση των κραδασμών, το οποίο όμως είναι λογικό, αφού η αρίδα ανοίγει τρύπα διπλάσιας διαμέτρου και συναντώντας περισσότερες πέτρες. Παρόλα αυτά, η τρύπα ανοίγει με σχετική ευκολία και χωρίς το γκάζι να είναι στο τέρμα, γεγονός που μας προειδεάζει ότι το μηχάνημα θα τα καταφέρει εξίσου καλά και με αρίδες μεγαλύτερης διαμέτρου. Κάπου εδώ ολοκληρώσαμε την παρουσίαση του γεωτρύπανου TMD 720-3 της Craft, ενός δυνατού και αξιόπιστου εργαλείου που θα μας κάνει τη ζωή πιο εύκολη, αφού το να ανοίξει κανείς πολλές τρύπες στο έδαφος με τα συμβατικά εργαλεία χειρός δεν είναι και η πιο εύκολη υπόθεση. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.